Ερευνητές ασφαλείας παρατήρησαν μια απότομη αύξηση σε επιθέσεις που χρησιμοποιούν ένα εργαλείο κλοπής δεδομένων με το όνομα Evil Extractor. Το Evil Extractor χρησιμοποιείται αυτή τη στιγμή για την κλοπή ευαίσθητων δεδομένων τόσο στην Ευρώπη όσο και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Το malware πωλείται από μια εταιρεία που ονομάζεται Codex για $59 το μήνα. Διαθέτει 7 attack modules συμπεριλαμβανομένων ransomware modules κλοπής credentials και παράκαμψης του Windows Defender. Παρόλο που το Evil Extractor είναι διαθέσιμο στην αγορά ως νόμιμο εργαλείο, φαίνεται ότι προωθείται κυρίως σε hacking forums για εγκληματίες του κυβερνοχώρου. Σύμφωνα με τη Fortinet, πολλοί κυβερνοεγκληματίες χρησιμοποιούν τώρα το malware για να κλέψουν πληροφορίες. Τα στατιστικά στοιχεία δείχνουν μια απότομη αύξηση στις επιθέσεις από το Μάρτιο του 2023. Οι περισσότερες μολύνσεις ξεκινούν μέσω phishing μηνυμάτων. Η Fortinet αναφέρει ότι οι επιθέσεις ξεκίνησαν με ένα phishing email που παρουσιάζεται ως αίτημα επιβεβαίωσης λογαριασμού και περιέχει ένα συνημμένο αρχείο που είχε συμπιεστεί με gzip και εμφανιζόταν ως ένα νόμιμο αρχείο PDF ή Dropbox. Στην πραγματικότητα το συνημμένο αρχείο είναι ένα εκτελέσιμο πρόγραμμα Python. Όταν ο στόχος ανοίγει το αρχείο, εκτελείται ένα αρχείο PyInstaller. Στη συνέχεια ξεκινά ένα loader πρόγραμμα που χρησιμοποιεί ένα PowerShell script για την εκκίνηση του εκτελέσιμου αρχείου Evil Extractor. Κατά την πρώτη εκκίνηση, το κακόβουλο λογισμικό θα ελέγξει το system time και το host name για να εντοπίσει αν εκτελείται σε εικονικό περιβάλλον ή σε περιβάλλον δοκιμών sandbox. Σε αυτή την περίπτωση δεν θα συνεχίσει την κακόβουλη δραστηριότητά του. Ένα από τα πιο σημαντικά modules του Evil Extractor, το module κλοπής δεδομένων, θα πραγματοποιήσει λήψη 3 πρόσθετων Python components. Το πρώτο πρόγραμμα εξάγει cookies από το Google Chrome, το Microsoft Edge, τον Opera και τον Firefox browser και επίσης συλλέγει ιστορικό περιήγησης και αποθηκευμένους κωδικούς πρόσβασης από ακόμη περισσότερα προγράμματα. Το δεύτερο component είναι ένα πρόγραμμα καταγραφής πλήκτρων, δηλαδή ένα keylogger. Το τρίτο είναι ένα πρόγραμμα Web Extractor που σημαίνει ότι μπορεί να ενεργοποιήσει κρυφά την κάμερα web, να τραβήξει βίντεο ή εικόνες και να ανεβάσει τα αρχεία στον διακομιστή FTP του εισβολέα, τον οποίο νοικιάζει η Codex. Αξίζει επίσης να σημειωθεί ότι το κακόβουλο λογισμικό κλέβει πολλούς τύπους αρχείων, εγγράφων και πολυμέσων από τους φακέλους desktop και downloads, τραβά screenshots και στέλνει όλα τα κλεμμένα δεδομένα στους χειριστές του. Όσον αφορά στην ενότητα Codex Ransomware, είναι ένθετη στο πρόγραμμα. Πρόκειται για ένα απλό αλλά αποτελεσματικό εργαλείο κλειδώματος αρχείων που καταχράται το πρόγραμμα 7zip για να δημιουργήσει ένα αρχείο προστατευμένο με κωδικό πρόσβασης που περιέχει τα αρχεία του θύματος. Με αυτόν τον τρόπο αποτρέπει την πρόσβαση σε αυτά αν δεν έχει κάποιος τον κωδικό πρόσβασης. Η Fortinet προειδοποιεί ότι η Codex, ο προγραμματιστής του Evil Extractor, έχει προσθέσει αρκετές νέες δυνατότητες στο εργαλείο από την αρχική του κυκλοφορία τον Οκτώβριο του 2022. Το Evil Extractor malware γίνεται όλο και πιο δημοφιλές μεταξύ των εγκληματιών του κυβερνοχώρου και τα θύματα βρίσκονται τόσο στην Ευρώπη όσο και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Επομένως, μιλάμε για μια νέα σημαντική απειλή και οι χρήστες πρέπει να παραμείνουν σε επαγρύπνηση για να μείνουν προστατευμένοι. Να θυμάστε ότι η πρόληψη είναι πάντα καλύτερη από τη θεραπεία, γι' αυτό λάβετε τα απαραίτητα μέτρα για να προστατευτείτε πριν να είναι πολύ αργά.